Πάμε να συναντήσουμε εμείς την Μαρία Ζαχαράκη. Φαίνεται ότι έκλεισε συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών Ρωσίας και Ουκρανίας, Μαρία. Ναι, φαίνεται ότι αυτόν τον ρόλο το διαμεσολαβητικό τον αναλαμβάνει τελικά η Τουρκία σε επίπεδο υπουργών βέβαια, γιατί ο κύριος Τσαβούσογλου, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, πριν από λίγο σε μια συνέντευξη τύπου που διοργάνωσε στην Άγκυρα, μαζί μάλιστα με όλους τους υπουργούς του, ανακοίνωσε ότι και ο Λαυρόφ και ο Κουλέμπα, δηλαδή οι δύο Υπουργοί Εξωτερικών των εμπόλεμων χωρών, του διαβεβαίωσαν ότι θα έρθουν στην Ατάλεια το επόμενο Παρασκευό Σαββατοκύριακο και άρα θα υπάρξει μια διαπραγμάτευση όπου ο κύριος Τσαβούσογλου θα αναλάβει το ρόλο του διαμεσολαβητή. Το ανακοίνωσε πριν από λίγο, είπε ότι έχω συνομιλήσει συνολικά 6 φορές με τον Ουκρανό ομολογό μου και άλλες 4 φορές με τον Ρώσο ομολογό μου κατά τη διάρκεια του πολέμου και οι δύο του επιβεβαίωσαν. Μάλιστα ο Λαυρόφ του είπε ότι είμαι έτοιμος να συμμετάσχω, του είπε συγκεκριμένα, ενώ ο Κουλέμπα, ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών, τον διαβεβαίωσε ότι θα συμμετάσχει. Έχουμε λοιπόν μια τριμερή συνάντηση Ρωσίας, Ουκρανίας με τη συμμετοχή και της Τουρκίας των Υπουργών Εξωτερικών μέσα στο Παρασκευό Σαββατοκύριακο, Μαρία, όπως είναι η πληροφόρηση που έχουμε. Στις 11 ξεκινάει εδώ το διπλωματικό φόρουμ της Ατάλειας. Λεπτομέρειες φαντάζομαι θα μάθουμε σε λίγο εντός της ημέρας για το πότε και πού ακριβώς θα γίνει αυτή η συνάντηση. Τώρα, φαίνεται λοιπόν ότι η τηλεφωνική διπλωματία που αναπτύχθηκε την Κυριακή από τον κύριο Ερντογάν με τον κύριο Πούτιν απέδωσε καρπούς, γιατί και στη συνέχεια μετά από αυτή τη τηλεφωνική επικοινωνία που κράτησε μία ώρα μεταξύ των δύο ηγετών υπήρξε στη συνέχεια τηλεφώνημα μεταξύ του Τσαβούσογλου και του Λαυρόφ, όπου όπως μάθαμε συζήτησαν τα θέματα που είχαν ανοίξει στο προηγούμενο τηλεφώνημα οι δύο ηγέτες, που σημαίνει ότι μάλλον είχαν καταλήξει στο ότι να έρθουν οι δύο υπουργοί σε αυτή τη φάση στην Τουρκία προκειμένου να δουν τι διαπραγμάτευση θα υπάρχει, αν θα υπάρξει κάποιο αποτέλεσμα. Βέβαια η Τουρκία, να πω Λίνα, ότι έχει θέσει ως όρο ότι πρέπει να υπάρχει κατάπαυση πυρός. Τώρα θα το δούμε αν επιμείνει μέχρι την Παρασκευή η Τουρκία να υπάρξει κάποια κατάπαυση πυρός ή αν αυτή η κατάπαυση θα ξεκινήσει μετά από αυτή την διαπραγμάτευση που είναι να γίνει εδώ στην Τουρκία. Μάλιστα, τώρα μέσα στο Σαββατοκύριακο, την Κυριακή πιθανότατα, θα γίνει και η συνάντηση του Ταγίπ Ερντογάν με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, σύμφωνα με τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης. Με ποια αφορμή, Μαρία? Ναι, το ανακοίνωσαν σήμερα το πρωί λοιπόν τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης αναμένεται στην Τουρκία αυτή την Κυριακή. Πρώτα θα παρακολουθήσει την Θεία Λειτουργία στο Φανάρι, στο Οικουμενικό Πατριαρχείο για την Κυριακή της Ορθοδοξίας και στη συνέχεια θα έχει γεύμα, όπως αναφέρεται εδώ, με τον κύριο Ερντογάν στην Κωνσταντινούπολη. Η αφορμή θα είναι το ουκρανικό, γιατί υπενθυμίζουν την πρόσκληση που είχε απευθύνει ο κύριος Μητσοτάκης στη Βουλή, που είχε πει ότι θα πρέπει να συναντηθώ με τον κύριο Ερντογάν σε μια τέτοια νέα κατάσταση που έχει διαμορφωθεί μετά από την εισβολή. Οι συνθήκες απαιτούν να συναντηθούμε με την Τουρκία. Επομένως, σύμφωνα με την Τουρκία που δεν το έχει ανακοινώσει επισήμως, το τονίζουμε, αλλά τα τουρκικά μέσα εδώ το αναφέρουν όλα από το πρωί, έρχεται την Κυριακή στην Κωνσταντινούπολη. Το βασικό θέμα της ημερήσιας διάταξης της συνάντησης θα είναι το ουκρανικό, σύμφωνα με την Τουρκία. Βέβαια, αναμφισβήτητα θα συζητηθούν και διμερεί θέματα από τη στιγμή που θα υπάρξει μια τέτοια σύνοδος κορυφής ηγετών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Αλλά ενδεχομένως θα συζητηθεί, όχι ενδεχομένως, είναι σίγουρο από την τουρκική πλευρά ότι θα συζητηθεί και το ουκρανικό. Να δούμε λοιπόν αν θα επιβεβαιωθεί αυτή η είδηση για την συνάντηση του Τούρκου Προέδρου με τον Έλληνα Πρωθυπουργό και αν θα επιβεβαιωθεί βεβαίως και η συνάντηση του Ρώσου Υπουργού Εξωτερικών με τον Ουκρανό ομολογό του, παρουσία του Μευλού Τσαβούσογλου μέσα στο Σαββατοκύριακο. Μια σημαντική είδηση.